Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να δοκιμάσεις κάτι. Πες μέσα σου: είμαι πειθαρχημένος. Αξίζω περισσότερα. Μπορώ να δημιουργήσω κάτι σημαντικό. Είμαι ο άνθρωπος που δεν εγκαταλείπει και τώρα παρατήρησε τι συνέβη. Μήπως εμφανίστηκε αμέσως μια δεύτερη φωνή? Έλα τώρα, ποιον κοροϊδεύεις? Γιατί ο άνθρωπος που θέλεις να γίνεις έχει ένα σοβαρό μειονέκτημα. Δεν έχει ακόμη παρελθόν. Δεν έχει αναμνήσεις, επιτυχίες και αποδείξεις. Ο παλιός σου εαυτός όμως έχει ολόκληρο αρχείο. Κάθε αποτυχία, κάθε φόβο, κάθε υπόσχεση που δεν κράτησες. Γι' αυτό ίσως η αλλαγή στην αρχή μοιάζει τόσο πολύ με ψέμα. Αλλά σκέψου κάτι. Κι αν αυτό που αποκαλείς πραγματικό εαυτό σου είναι απλώς η ιστορία που επανέλαβες περισσότερες φορές, γιατί κανείς δεν γεννήθηκε πιστεύοντας ότι είναι ανεπαρκής, δειλός ή ανίκανος. Κάποτε έπρεπε να το μάθεις. Υπάρχουν πράγματα που λες για τον εαυτό σου με τόση βεβαιότητα που δεν σκέφτεσαι καν να τα αμφισβητήσεις. Είμαι ντροπαλός. Δεν έχω αυτοπεποίθηση. Δεν είμαι πειθαρχημένος. Πάντα τα παρατάω. Τα λες σαν να περιγράφεις το χρώμα των ματιών σου, σαν να ήταν πάντα εκεί. Αλλά δεν ήταν. Φαντάσου ένα παιδί που σηκώνει κάποτε το χέρι του στην τάξη και λέει κάτι λάθος. Κάποιος γελά. Την επόμενη φορά διστάζει λίγο περισσότερο. Αργότερα αποφασίζει να μην μιλήσει καθόλου. Οι άλλοι αρχίζουν να το χαρακτηρίζουν ήσυχο, συναισθαλμένο, ντροπαλό. Και κάποια στιγμή το παιδί σταματά να λέει «Φοβάμαι να μιλήσω». Αρχίζει να λέει «Είμαι ντροπαλός». Μια εμπειρία έγινε συμπέρασμα. Το συμπέρασμα έγινε συμπεριφορά και η συμπεριφορά μέσα από την επανάληψη έγινε ταυτότητα. Αυτό είναι ένα κομμάτι αυτού που ονομάζουμε αυτοαντίληψη, η εσωτερική εικόνα που έχουμε δημιουργήσει για το ποιοι είμαστε. Και το παράξενο είναι ότι το αρχικό γεγονός μπορεί να συνέβη μόνο μία φορά. Αλλά η ιστορία που γεννήθηκε από αυτό μπορεί να επαναλαμβάνεται μέσα σου για 20 χρόνια. Και όταν μια ιστορία επαναλαμβάνεται για τόσο πολύ, ο νους σταματά να τη βλέπει ως ιστορία. Τη βλέπει ως αλήθεια. Και τότε αρχίζει να κάνει κάτι ακόμη πιο ύπουλο. Αρχίζει να κοιτάζει τον κόσμο γύρω σου και να συλλέγει αποδείξεις ότι έχει δίκιο. Από τη στιγμή που πιστέψεις κάτι για τον εαυτό σου συμβαίνει κάτι παράξενο. Αρχίζεις να βλέπεις τον κόσμο μέσα από αυτό. Ο εγκέφαλός σου δέχεται συνεχώς περισσότερες πληροφορίες από όσες μπορεί να επεξεργαστεί συνειδητά. Έτσι φιλτράρει. Επιλέγει τι θα προσέξεις και τι θα περάσει σχεδόν απαρατήρητο. Και εδώ εμφανίζεται αυτό που η ψυχολογία ονομάζει confirmation bias, προκατάληψη επιβεβαίωσης. Αν πιστεύεις ότι κανείς δεν σε παίρνει στα σοβαρά, θα θυμάσαι έντονα εκείνον που σε διέκοψε και ίσως ξεχάσεις τους 3 που σε άκουσαν προσεκτικά. Αν πιστεύεις ότι πάντα αποτυγχάνεις, 10 μικρές επιτυχίες μπορεί να μην σημαίνουν τίποτα. Μία αποτυχία όμως αρκεί. Το ήξερα. Έτσι είμαι. Δεν υπάρχει κάποια μαγική δύναμη εδώ. Η πεποίθηση επηρεάζει τι προσέχεις. Αυτό που προσέχεις επηρεάζει πώς ερμηνεύεις μια κατάσταση. Η ερμηνεία επηρεάζει τη συμπεριφορά σου. Και η συμπεριφορά σου επηρεάζει συχνά τον τρόπο που αντιδρούν οι άλλοι. Και ξαφνικά έχεις νέα απόδειξη για αυτό που ήδη πίστευες. Ένας κύκλος που, όταν επαναλαμβάνεται για χρόνια, αρχίζει να μοιάζει με μοίρα. Αλλά εδώ κρύβεται και κάτι απίστευτα σημαντικό. Αν αυτός ο μηχανισμός βοήθησε να δημιουργηθεί ο άνθρωπος που είσαι σήμερα, ίσως μπορεί να βοηθήσει να δημιουργηθεί και ο άνθρωπος που θα είσαι αύριο. Υπάρχει μια συμφωνία που κάνουμε συχνά με τον εαυτό μας χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Όταν αποκτήσω αυτοπεποίθηση θα μιλήσω. Όταν βρω κίνητρο θα γίνω πειθαρχημένος. Όταν οι άλλοι αρχίσουν να με σέβονται
θα βάλω όρια. Περιμένουμε πρώτα να αλλάξει κάτι μέσα μας, ώστε μετά να αλλάξει η συμπεριφορά μας, μόνο που πολλές φορές η σειρά είναι ακριβώς αντίστροφη. Η αυτοπεποίθηση δεν εμφανίζεται πριν μιλήσεις, χτίζεται κάθε φορά που μιλάς παρόλο που φοβάσαι. Η πειθαρχία δεν έρχεται όταν αποκτήσεις ξαφνικά περισσότερη θέληση. Χτίζεται όταν κάνεις αυτό που υποσχέθηκες, ακόμη και όταν δεν έχεις διάθεση. Και ο αυτοσεβασμός δεν προηγείται πάντα των ορίων. Μερικές φορές γεννιέται τη στιγμή που λες εκείνο το πρώτο, δύσκολο, όχι. Περιμένουμε να νιώσουμε σαν τον άνθρωπο που θέλουμε να γίνουμε για να αρχίσουμε να συμπεριφερόμαστε σαν αυτόν. Ίσως όμως δεν χρειάζεται να νιώσεις πρώτα διαφορετικός. Ίσως χρειάζεται να πράξεις διαφορετικά, ώστε ο νους σου να αποκτήσει έναν λόγο να αλλάξει την ιστορία που λέει για σένα. Υπάρχει όμως εδώ μια λεπτή γραμμή, γιατί άλλο πράγμα είναι να χτίζεις μια νέα ταυτότητα και άλλο να κοιτάζεσαι στον καθρέφτη και να λες στον εαυτό σου όμορφα ψέματα. Το να αλλάξεις την ιστορία που λες για τον εαυτό σου δεν σημαίνει να αρνηθείς την πραγματικότητα. Αν έχεις οικονομικά προβλήματα, δεν εξαφανίζονται επειδή στέκεσαι μπροστά στον καθρέφτη και επαναλαμβάνεις «Είμαι πλούσιος». Αν σου λείπουν γνώσεις ή δεξιότητες, η πίστη στον εαυτό σου δεν μπορεί να τις αντικαταστήσει. Η πραγματικότητα δεν χρειάζεται να γίνει πιο όμορφη για να αλλάξεις. Χρειάζεται να τη δεις όπως είναι και να αναρωτηθείς ποιος άνθρωπος θα μπορούσε να την αντιμετωπίσει καλύτερα. Όχι, είμαι εκατομμυριούχος, αλλά είμαι άνθρωπος που μαθαίνει να διαχειρίζεται καλύτερα τα χρήματά του. Όχι, δεν φοβάμαι τίποτα, αλλά μπορώ να κάνω αυτό που χρειάζεται ακόμη και όταν φοβάμαι. Αυτή είναι μια σημαντική διαφορά. Δεν προσποιείσαι ότι βρίσκεσαι ήδη στον προορισμό. Επιλέγεις ποιος θέλεις να είσαι καθώς περπατάς προς αυτόν. Γιατί μια νέα ταυτότητα δεν πρέπει να σε απομακρύνει από την πραγματικότητα. Πρέπει να αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο στέκεσαι απέναντί της. Και τότε αρχίζει το πραγματικά ενδιαφέρον. Γιατί μια μικρή πράξη που συμφωνεί με αυτή τη νέα ταυτότητα μπορεί να αλλάξει κάτι που χρόνια σκέψεις δεν κατάφεραν ποτέ να αγγίξουν. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις ολόκληρη τη ζωή σου για να αρχίσεις να αλλάζεις την ταυτότητά σου. Χρειάζεσαι αποδείξεις. Μικρές, σχεδόν ασήμαντες αποδείξεις που δείχνουν στο νου σου ότι η παλιά ιστορία ίσως δεν είναι πλέον ολόκληρη η αλήθεια. Λες, είμαι άνθρωπος που τελειώνει ό,τι αρχίζει. Τότε τελείωσε σήμερα ένα πράγμα που συνήθως θα άφηνες στη μέση. Λες, είμαι άνθρωπος που σέβεται τον εαυτό του. Πες ένα μικρό όχι εκεί όπου παλιότερα θα έλεγες ναι μόνο και μόνο για να μην δυσαρεστήσεις κάποιον. Λες, φροντίζω το σώμα μου. Περπάτησε 20 λεπτά. Καμία από αυτές τις πράξεις δεν θα αλλάξει μόνη της τη ζωή σου, αλλά κάθε μία είναι μία ψήφος, μια μικρή απόδειξη υπέρ του ανθρώπου που προσπαθείς να γίνεις. Και όσο αυτές οι ψήφοι συσσωρεύονται, κάτι αρχίζει να μετακινείται μέσα σου. Δεν χρειάζεται πλέον να λες συνεχώς «προσπαθώ να γίνω πειθαρχημένος». Κάποια στιγμή κοιτάζεις πίσω και βλέπεις 10, 20, 100 μικρές στιγμές στις οποίες κράτησες τον λόγο σου και τότε ο νους κάνει αυτό που έκανε πάντα. Κοιτάζει τις αποδείξεις και δημιουργεί μια ιστορία. Μόνο που αυτή τη φορά η ιστορία είναι καινούρια. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Κάθε μέρα επιστρέφεις σε έναν κόσμο γεμάτο μικρές υπενθυμίσεις του ανθρώπου που ήσουν. Υπάρχει όμως κάτι που συχνά υποτιμούμε όταν προσπαθούμε να αλλάξουμε. Το περιβάλλον μας, το δωμάτιο στο οποίο ξυπνάς, το κινητό που βρίσκεται δίπλα σου, οι εφαρμογές που ανοίγεις χωρίς καν να το σκεφτείς, οι άνθρωποι που συναντάς, οι συζητήσεις που επαναλαμβάνεις.
Όλα αυτά σου δίνουν μικρές σιωπηλές οδηγίες για το ποιος πρέπει να είσαι, αν λες ότι θέλεις να δημιουργήσεις, αλλά κάθε φορά που κάθεσαι να δουλέψεις το κινητό σου, αναβοσβήνει δίπλα σου, το περιβάλλον σου σε τραβά προς την παλιά συνήθεια. Αν αναζητάς περισσότερη ηρεμία, αλλά κάθε στιγμή σιωπής γεμίζει αυτόματα με scrolling, εκπαιδεύεις ξανά και ξανά το νου σου να μην αντέχει τη σιωπή. Δεν είναι λοιπόν όλα ζήτημα θέλησης. Μερικές φορές, αντί να προσπαθείς να γίνεις δυνατότερος απέναντι στον πειρασμό, μπορείς απλώς να κάνεις τον πειρασμό δυσκολότερο. Άφησε το κινητό μακριά. Βάλε το βιβλίο εκεί που θα το δεις. Προστάτευσε 1 ώρα από περισπασμούς. Μείωσε τις μικρές προσκλήσεις προς τον παλιό σου εαυτό. Κάνε την παλιά ταυτότητα λίγο δυσκολότερη και τη νέα λίγο ευκολότερη. Αλλά ακόμη κι αν τα κάνεις όλα σωστά, κάποια στιγμή θα γυρίσεις πίσω σε μια παλιά συμπεριφορά. Και ίσως εκεί να κρίνεται η πραγματική αλλαγή. Κάποια στιγμή θα αποτύχεις, θα χάσεις μια μέρα, θα επιστρέψεις σε μια παλιά συνήθεια, θα αντιδράσεις με έναν τρόπο που πίστευες ότι είχες αφήσει πίσω σου και τότε θα εμφανιστεί εκείνη η γνώριμη φωνή. Το ήξερα, δεν άλλαξες ποτέ πραγματικά. Αυτή ίσως είναι μία από τις πιο επικίνδυνες στιγμές της αλλαγής, όχι επειδή έκανες ένα βήμα πίσω, αλλά επειδή μπορεί να το μετατρέψεις σε απόδειξη για το ποιος είσαι. Η πραγματική αλλαγή όμως δεν φαίνεται από την απουσία πισωγυρισμάτων. Φαίνεται από την ταχύτητα της επιστροφής. Κάποτε μία κακή μέρα γινόταν μία κακή εβδομάδα. Μία χαμένη προπόνηση γινόταν ένας μήνας. Μία απογοήτευση ήταν αρκετή για να εγκαταλείψεις ολόκληρη την προσπάθεια. Τώρα ίσως επιστρέφεις σε 2 μέρες. Αργότερα σε 1. Μέχρι που κάποτε θα μπορείς απλώς να πεις «Σήμερα ξέφυγα, αύριο συνεχίζω» και ίσως να μην το καταλάβεις εκείνη τη στιγμή, αλλά αυτό είναι ήδη απόδειξη μιας νέας ταυτότητας. Δεν χρειάζεται να μην συναντήσεις ποτέ ξανά τον παλιό σου εαυτό. Χρειάζεται απλώς να σταματήσεις να τον θεωρείς σπίτι σου. Και αν συνεχίσεις να επιστρέφεις, κάποια στιγμή θα συμβεί κάτι παράξενο. Αυτό που κάποτε ένιωθες ότι προσποιείσαι θα αρχίσει να σου φαίνεται φυσικό. Θυμήσου τις φράσεις που είπαμε στην αρχή. Είμαι πειθαρχημένος. Μπορώ να δημιουργήσω κάτι σημαντικό. Αξίζω να με βλέπουν. Ίσως την πρώτη φορά κάτι μέσα σου αντιστάθηκε. Ίσως οι λέξεις ακούστηκαν υπερβολικές, ξένες, σχεδόν ψεύτικες. Αλλά μετά ήρθε μια πράξη. Και μετά άλλη μία. Οι πράξεις έγιναν εμπειρίες. Οι εμπειρίες έγιναν αναμνήσεις. Οι αναμνήσεις έγιναν αποδείξεις. Και κάποια στιγμή οι αποδείξεις άρχισαν να αλλάζουν την ιστορία που λες για τον εαυτό σου. Σκέψου ένα χωράφι στο οποίο δεν υπάρχει κανένα μονοπάτι. Την πρώτη φορά που περνάς, το χορτάρι σηκώνεται ξανά πίσω σου. Σχεδόν κανένα ίχνος. Περνάς όμως δεύτερη φορά. Μετά τρίτη. Μετά 100η. Ώσπου εκεί όπου κάποτε υπήρχε μόνο χορτάρι, τώρα υπάρχει δρόμος. Κάπως έτσι χτίζεται και μια ταυτότητα. Και εδώ βρίσκεται ίσως η σημαντικότερη συνειδητοποίηση αυτού του ταξιδιού. Το ίδιο συνέβη και με τον άνθρωπο που είσαι σήμερα. Οι φόβοι σου, οι αντιδράσεις σου, οι πεποιθήσεις σου δεν εμφανίστηκαν ολοκληρωμένες μέσα σου. Κάποτε ήταν κι αυτές ένα καινούριο μονοπάτι. Απλώς το περπάτησες τόσες πολλές φορές που σήμερα σου φαίνεται σαν ο μοναδικός δρόμος. Δεν είναι. Και ίσως τώρα ήρθε η στιγμή να αρχίσεις να περπατάς έναν άλλο. Δεν χρειάζεται σήμερα να αποδείξεις ότι είσαι ο άνθρωπος που θέλεις να γίνεις. Χρειάζεται μόνο να του δώσεις μία πρώτη ανάμνηση. Κάνε κάτι που δεν ταιριάζει απόλυτα στον παλιό σου εαυτό. Στείλε αυτό που φοβάσαι να στείλεις. Πες όχι εκεί που πάντα έλεγες ναι. Τελείωσε κάτι που συνήθως θα εγκατέλειπες. Κλείσε το κινητό
και κάθισε επιτέλους να δημιουργήσεις. Όχι επειδή μία πράξη θα αλλάξει ολόκληρη τη ζωή σου, αλλά επειδή αύριο θα υπάρχει κάτι που σήμερα δεν υπάρχει. Μία απόδειξη. Μία στιγμή στην οποία ο μελλοντικός σου εαυτός θα μπορεί να κοιτάξει πίσω και να πει «Να, εκεί ξεκίνησα». Ίσως λοιπόν η αλλαγή απαιτεί για λίγο να συμπεριφερθείς σαν κάποιος που δεν είσαι ακόμη, όχι για να εξαπατήσεις τον εαυτό σου, αλλά για να του δώσεις χρόνο να σε προλάβει, γιατί ο άνθρωπος που θέλεις να γίνεις δεν χρειάζεται να εμφανιστεί πρώτος για να σου δείξει τον δρόμο. Εσύ πρέπει να αφήσεις τα πρώτα ίχνη και μια μέρα κοιτάζοντας πίσω θα συνειδητοποιήσεις ότι αυτό που κάποτε έμοιαζε με ψέμα είναι πλέον απλώς η ζωή σου. Αν κάτι σε άγγιξε σε αυτά που άκουσες σήμερα, γράψε μου στα σχόλια. Σήμερα αφήνω το πρώτο ίχνος. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.